Η 100% ελληνική αλυσίδα σούπερ μάρκετ Marketing, πιστή στο όραμά της, επεκτείνει το δίκτυο των καταστημάτων της με 2 νέα υπερσύγχρονα καταστήματα στο κέντρο της Σπάρτης. Ορθίας Αρτέμιδος 85 και Δωριαίων. Κατάστημα 800 τετραγωνικών μέτρων με 6 ταμεία, απασχολεί 28 άτομα προσωπικό και διαθέτει 40 θέσεις πάρκιν. Λικούργου 121 και Λεωνίδου. Κατάστημα 280 τετραγωνικά με 3 ταμεία, όπου απασχολεί 12 άτομα προσωπικό. Καλησπέρα σε όλους. Καλές δουλειές εδώ στο Marketing. Καλησπέρα, γεια σας. Τι ωραίο μαγαζί είναι αυτό. Πραγματικά εντυπωσιακό. Συγχαρητήρια Γιώργο. Να πούμε δύο κουβέντες γι' αυτό. Το μαγαζί παράλληλα τρέχει με ένα άλλο μικρότερο, έτσι δεν είναι εδώ στη Σπάρτη? Ακριβώς. Έχουμε ακόμα ένα μικρότερο μαγαζί, σύγχρονο όμως με πλούσιο κωδικολόγιο όπως αυτό εδώ, και είμαστε εδώ για να εξυπηρετήσουμε τον κόσμο της Σπάρτης και με την ποικιλία την πλούσια που έχουμε και βέβαια με τις αρκετά φθηνότερες τιμές. Πού πάτε κύριε, μου λέτε εδώ λίγο, πείτε μας δύο λόγια για αυτό το μαγαζί. Τώρα άνοιξε υπέροχο, είναι, φαίνεται ωραίο. Στη Σπάρτη μου φαίνεται τη Σπάρτη. Είστε Σπαρτιάτισσα? Yes. Από την αρχαία Σπάρτη κατάγεστε? Ναι, πώς ήταν εκείνη η εποχή, πείτε μας. Την εποχή τα χρόνια. Στην αρχαία Σπάρτη πώς ήταν εδώ? Ένα Καναδά, δεν ξέρω. Α, ήσασταν στο Καναδά. Λείπατε τότε που όταν γινόταν ο Πελοποννησιακός πόλεμος. Να είστε καλά. Λοιπόν, για να μαζευτούμε, για να δούμε, να ξεκινήσουμε το παιχνίδι μας, να στήσουμε. Όσοι έχουν αποδείξεις των 50 ευρώ, παρακαλώ να έρθουν κοντά μας. Εδώ είναι τα κουτιά μας κυρίες και κύριοι, με τα δώρα μας. Έχουμε διάφορα δώρα. Πλούσια δώρα Γιώργο, κινητά τηλέφωνα. Δώρα επιταγές, είδη καθαριότητας, είδη περιποίησης και τρόφιμα. Και τρόφιμα. Αποδείξεις το 40 ευρώ και πάνω παρακαλώ. Ο κύριος, εσείς θα παίρνετε τις αποδείξεις, έτσι πράγμα να συντονιστούμε. Ανοίξτε το κουτάκι και κερδίζετε μία συσκευή κινητού τηλεφώνου. Μπράβο Πλάτωνος, μπράβο τον Πλάτωνο να μιλάς. Έφυγε λοιπόν, πάμε στην επόμενη κυρία, για να δούμε. Κερδίζετε μία συσκευή κινητού τηλεφώνου και εσείς. Έχετε Instagram, Facebook. Κυρία, το όνομά σας? Από πού? Από Πελάνα. Πού είναι η Πελάνα? Βόρειο Δήμος. Βόρειο? Βόρειο Δήμος. Βόρειο Δήμος. Από τους Καστόρι, το κατάλαβα. Τα Ήγετος. Τι παίζουμε έτσι. Να δούμε τα Ήγετος τα βγάλει. Θα ανέβω και θα τραγουδήσω. Κερδίσατε ένα σετ τροφίμων για το βουνό. Συγχαρητήρια. Πολύ ωραία. Ένα θέμα
χειροκρότημα. Κυρία μου, τι λέει, για να το ξέρεις να διαβάζεις. Ζήσα ένας προϊόντος καθαρισμού από το κατάστημα. Ένα σετ προϊόντων καθαρισμού λοιπόν για τον φίλο μου. Ήταν κινητό τηλέφωνο βέβαια. Τον είδα, στεναχωρήθηκε. Δεν πειράζει, αυτό θα χαρεί η μαμά. Για να κυρία μου, εσείς εδώ σε αυτή τη. Κάτε λίγο πίσω εσείς αρχηγοί. Το όνομά σας. Σπύρος. Σπύρος. Πιανού. Κωνσταντίνου. Κωνσταντίνου. Από πού? Σπαρτιάτης. Σπαρτιάτης. Πολύ ωραία, για να δούμε τι έχετε μέσα. Κερδίζετε μία συσκευή κινητού τηλεφώνου. Smart τηλέφωνο, συγχαρητήρια. Είχατε τηλέφωνο, έχετε ποτέ? Απλό. Απλό τηλέφωνο, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάξτε το λαό της Σπάρτης και στείλτε ένα μήνυμα. Γεια σας, ήταν πολύ ωραίο αυτό, έχει να πει πολλά. 1, 2, 3. Ανοίξτε το. Δεν θα πειραχτεί, μην φοβάστε. Κερδίζετε ένα σετ καλλιτικών. Πέραστε. Πάρα πολύ ωραία. Και ανοίξτε το τώρα. Ανοίξτε το. Μία δώρο επιταγή αξίας 20 ευρώ. Έκανα λάθος, εντάξει. Άνθρωποι είμαστε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Λοιπόν, η κυρία αποχωρεί. Η κυρία πάει στο κύριο να του δώσει το δωράκι. Τέλεια. Στη Σπάρτη, στην όμορφη Σπάρτη. Έχουμε ένα καινούριο ξεκίνημα με 2 νέα καταστήματα. Τώρα βρισκόμαστε στο μεγαλύτερο από τα 2. Ήρθαμε για να προσφέρουμε τη μεγάλη ποικιλία των προϊόντων που έχουμε και σε γνωστές μάρκες αλλά και σε μάρκες ιδιωτικής ετικέτας με μεγάλη ποικιλία και αρκετά οικονομικές τιμές και προσιτές. Ήρθαμε με την καλύτερη διάθεση να προσφέρουμε στην πόλη της Σπάρτης με τα 2 νέα καταστήματα θέσεις εργασίας και ό,τι καλύτερο μπορούμε σε επίπεδο εξυπηρέτησης και υπηρεσίας. Βλέπουμε ότι αυτό το κατάστημα είναι ένα κόσμημα. Και είμαστε υπερήφανοι γι' αυτό. Είναι γεγονός ότι το συγκεκριμένο κατάστημα μας έδωσε τη δυνατότητα να εξαντλήσουμε σε επίπεδο διακόσμηση, αν και εφόσον μπορώ να το πω έτσι, όλα τα περιθώρια που μπορούμε να έχουμε. Γι' αυτό και όπως μπορεί να δει ο κόσμος όταν θα το επισκέπτεται, είναι ένα κατάστημα που έχει όλα τα τμήματα που μπορεί να έχει ένα σύγχρονο σούπερ μάρκετ. Το συγκεκριμένο κατάστημα είναι γεγονός ότι λόγω επάρκεια χώρου μας έδωσε τη δυνατότητα να τα βάζουμε. Ενώ το άλλο κατάστημα είναι ένα εργαλείο. Το άλλο κατάστημα είναι ένα εργαλείο όμως για μια σύγχρονη πόλη, όπως η Σπάρτη διαθέτει και το σύγχρονο κομμάτι της με τις πολυκατοικίες που μπορεί να προσφέρει στους καταναλωτές μια γρήγορη εξυπηρέτηση σε ένα κατάστημα όμως που έχει μεγάλο κωδικολόγιο και αυτό. Ποιο θεωρείτε ότι είναι το σημείο που κάνει τη διαφορά στη δική σας πρόταση, στη δική σας προσφορά στην αγορά της Σπάρτης? Είμαστε μια αλυσίδα αμιγώς ελληνική. Αυτό που μας διαφοροποιεί εδώ και χρόνια και θα συνεχίσει να μας διαφοροποιεί είναι ότι είμαστε κοντά στην ελληνική κοινωνία προσφέροντας ό,τι καλύτερο μπορεί να δώσει αυτή η εταιρεία και βέβαια πάντα με ανθρωποκεντρική προσέγγιση στους καταναλωτές. Υπάρχει αυτή η προσέγγιση στον πελάτη που δεν είναι απλώς ένας πελάτης. Είναι ο άνθρωπος της γειτονιάς που θα μπει μέσα και θα ψωνίσει τις ημερήσιες ή εβδομαδιαίες ανάγκες του, αλλά θα έχει την επαφή με το προσωπικό. Πόσο εύκολο ή δύσκολο ήταν να επιλέξετε αυτό το προσωπικό από δυναμικό της Σπάρτης? Δεν είναι εύκολη δουλειά. Είναι σίγουρο ότι δεν είναι μια εύκολη δουλειά, γιατί θέλεις να έχεις πάντα ό,τι καλύτερο, όχι μόνο σε προϊόν αλλά και σε έμψυχο δυναμικό. Αλλά είναι γεγονός ότι η πόλη της Σπάρτης μας βοήθησε αρκετά πάνω σε αυτό και θεωρώ ότι η εταιρεία μας επέλεξε το καλύτερο που μπορεί να έχει.